Θα πάμε στο νέο οργανόγραμμα το οποίο προχωράει η ΔΕΙΑ Κοζάνης και βλέπουμε ότι, σύμφωνα και με πληροφορίες σήμερα που δημοσίευσε στο kozana.gr, ότι αναμένεται η αποχώρηση από τη ΔΕΙΑ του Προέδρου του Γιώργου του Πεκρίδη και για το διάστημα το οποίο θα φύγει ο κύριος Πεκρίδης από Πρόεδρος, θα αναλάβει Πρόεδρος της ΔΕΙΑ ο κύριος Λευτέρης Ιωαννίδης, ο Δήμαρχος της Κοζάνης. Σωστά, να ξεκινήσω. Γιατί να θυμίσουμε ότι σε άλλες ΔΕΙΑ ο Πρόεδρος είναι ο εκάστοτε Δήμαρχος. Αλλά τώρα τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι υπάρχει Πρόεδρος, Δημοτικός Σύμβουλος του Δήμου. Ναι, να ξεκινήσουμε όμως πριν να δώσουμε το ρεπορτάζ από την ΔΕΙΑΚ που έχει δύο μέρη. Το όσο αφορά το πρώτο της Προεδρίας που θα την καλύψει μέχρι να οριστεί ο νέος Πρόεδρος, ο Δήμαρχος Λευτέρης Ιωαννίδης. Να ξεκινήσουμε από τις τελευταίες πληροφορίες που έχουμε συλλέξει όσο αφορά τις αλλαγές που προτίθεται να κάνει ο Δήμαρχος Λευτέρης Ιωαννίδης σε πρόσωπα της Αντιδημαρχίας, ίσως και τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Κοζάνης. Θα πούμε ότι οι αλλαγές έχουν κλειδώσει όλες μα όλες. Δεν μένει να δούμε το ποιο διάστημα, σε ποιο διάστημα θα ανακοινωθούν. Δεν υπάρχει κάτι κενό. Έχει αποφάσει, ήδη έχει πάρει τις αποφάσεις του ο Λευτέρης Ιωαννίδης. Μένει να δούμε πότε θα τις ανακοινώσει. Και ερχόμαστε τώρα. Η αναμενόμενη κατά όλα παραίτηση το επόμενο διάστημα του απερχόμενου Προέδρου της ΔΕΙΑΚ του Γιώργου Πεκρίδη δεν θα αφήσει τελικά για κάποιο χρονικό διάστημα ακέφαλη την επιχείρηση, καθώς μέχρι να οριστεί νέο πρόσωπο για το συγκεκριμένο πόστο, τα καθήκοντα του Προέδρου, από ό,τι πληροφορούμαστε, σύμφωνα πάντοτε με το ρεπορτάζ που επιμελείται η ηλεκτρονική εφημερίδα kozana.gr, θα τα ασκεί για όσο διάστημα χρειαστεί ο Δήμαρχος Κοζάνης, ο Λευτέρης Ιωαννίδης. Σημειώνουμε για το όσο χρειαστεί, καθώς ο ορισμός των νέων προσώπων σε αντιδημάρχους και προέδρους μπορεί να προσδιορίζεται περί τα τέλη Φεβρουαρίου, αρχές Μαρτίου. Οι δικές μας πληροφορίες λένε ότι θα γίνουν οι ανακοινώσεις μέχρι το τέλος του Γενάρη. Ωστόσο, η κυρία Βάη Αδυνοπούλου, που είναι το απόλυτο φαβορί για αντικαταστάτεια του Γιώργου Πεκρίδη, ίσως λόγω ενός προσωπικού θέματος να αργήσει να αναλάβει, ακόμη ενδεχομένως και να μην αναλάβει τη θέση αυτήν. Σύντομα, παντός, θα γνωρίζουμε ποιες είναι οι προθέσεις του Δημάρχου. Παραλαμβάνουμε για ακόμη μια φορά, οι πληροφορίες κάνουν λόγο ότι έχει πάρει ήδη τις αποφάσεις του. Μένει να δούμε ποιον χρόνο. Το οργανόγραμμα τώρα της ΔΕΙΑΚ τι λέει, τι αλλαγές θα γίνουν. Θα υπάρχουν αλλαγές όσον αφορά την κατάρτιση προτάσεων για την αναθεώρηση του οργανογράμματος και στην περιγραφή των θέσεων εργασίας, στην περιγραφή του κατάλληλου οργανωτικού προτύπου, στον καθορισμό των φάσεων ανάπτυξης του νέου οργανωτικού σχήματος που θα έχει η ΔΕΙΑΚ και του νέου χρονοδιαγράμματος υλοποίησης, στη σύνταξη των προδιαγραφών των θέσεων εργασίας αναοργανωτική μονάδα και στην εξειδίκευση της περιγραφής των θέσεων εργασίας αναμονάδα. Επίσης, στις διαδικασίες διαχείρισης του κινδύνου μη αποδοχής της νέας οργανωτικής δομής. Όλα αυτά θα γίνουν βέβαια το επόμενο διάστημα, με δεδομένο ήδη ότι έχει υπογραφεί μια σύμβαση με την ανώδοχη εταιρεία, η οποία είναι από τη Θεσσαλονίκη. Η συνολική αμοιβή του ανάδοχου ανέρχεται σε 7.500 ευρώ πλέον του αναλογούντος ΦΠΑ, ενώ η συνολική διάρκεια για την υλοποίηση του έργου ανέρχεται σε διάστημα 2 μηνών. Ωραία. Το επόμενο δίμηνο θα έχουμε αναλυτικά στοιχεία για το πώς θα είναι το νέο οργανόγραμμα της Δημοτικής Επιχείρησης Ίδρυμης Αποχέτησης Κοζάνης.